αιώνας των αιώνων. Ο Θεός των Πατέρων ημών, οποίον αημεθυμών, κατά την συνεπίοικια, μη αποστήσεις το ελαιό σου αφημών, αλλά τες αυτών οικεσίες, εν ειρήνη κυβέρνησον την ζωήν ημών. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, Και νύχια και σώνας των αιώνων. Αμήν. Παναγία Θεοτό και Παρθένε, των χειρών ημών τα έργα κατεύθυνον, και συγχώρησιν των τεσμάτων ημών έτησεν το ψάλιν ημάς των αγγέλων των ύμνων. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος αθάνατος ελέησον ημάς. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος αθάνατος ελέησον ημάς. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος αθάνατος ελέησον ημάς. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, Και νύχια και σώνας των αιώνων. Αμήν. Αγίος αθάνατος ελέησον ημάς. Δύναμις, Δύναμις Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος αθάνατος ελέησον ημάς. ξελεύσε τα άγχος του έργων αυτού και την εργασία αυτού έως εις πέρας. Πρόσχομαι, Το Θεσσαλονικής Δευτέρας Επιστολής Παύλου, το ανάγνωσμα. Σοφία πρόσχομαι. Αδελφοί, παραγγέλουμε ημίν εν ονόμα του Κυρίου ημών Ιησού Χριστού, στέλεστε ημάς ο παντός αδελφού ατάκτος περιπατούντος, και μη κατά την παράδοση παρέλογων παρημών. Αυτή είδατε πως δίμημιστε ημάς, ότι ουκ ήτα κτίσαμεν εν ημίν, που δε δωρεάν άρτων εφάγων παράθυνος, αλλά εν κόπο και μόχο, νύχτα και ημέρα εργαζόμενοι προς τον μη επιβαρύστε την αημών, οπότε ουκ έχουμε εξουσία, αλλά να εαυτούς, τύχων δόμεν ημίν στο εμίστε ημάς, και γάρ, ότι έμεν προς ημάς, του παραγγέλουμε ημίν, ότι ή και σου θέλει εργάζεστε με δεστιέτο. Ακούμεν γάρ την άς περιπατούντας ημίν, ατάκτος, μη δεν εργαζομένους, αλλά περιεργαζομένους. Και τούτης παραγγέλνουμε και παρακαλούμε για του Κυρίου ημών Ιησού Χριστού, είναι με τα ησυχίας εργαζόμενοι των εαυτών άρτων αισθίωση. Δώσε ο Κύριος ειρήνης, δώ ημίν την ειρήνη διαπαντός σε παντή τρόπο, Κύριος με τα πάντων ημών. Ειρήνη μήτε και ημί. Αλληλούια, αλληλούια, αλληλούια. Σοφία ορθή ακούσομεν του Αγίου Ευαγγελίου, ειρήνη πάση. Και το πνεύματι σου. Εκ του κατά Λουκάν Αγίου Ευαγγελίου το ανάγνωσμα, πρόσχομαι. Δόξα σοι, Κύριε, δόξα σοι. Το καιρό εκείνο εστός ο Ιησούς παρά την λίμνην Γεννησαρέτ, είδε δύο πλοία εστώτα παρά την λίμνην, οι δε αλληλείς αποβάδες από αυτόν απέπναν τα δίκτυα, εμβάς δε ήσεν των πλοίων. Όιμ του Σίμωνος ρώτησεν αυτόν από της γης επαναγαγήνων λίγων, και καθίσασε δίδασκεν εκ του πλοίου τους όχλους. Ως δε επάυσα το λαλόν, είπε προς τον Σίμωνα, επανάγαγε εις το βάθος και χαλάστε τα δίκτυα ημών εις άγραν. Και αποκριθείς ο Σίμων είπεν αυτό, επιστάσα, δι' όλης της νυχτός κοπιάσαντες ουδέν ελάβομεν, επί δε το ρήματί σου χαλάσω το δίκτυον, και τούτο ποιήσαντες συνέκλεισαν πλήθος ηχείων πολύ, διερήγνητο δε το δίκτυον αυτών. Και κατένευσαν τις μετόχεις εν το εταίρο το πλοίο, του ελθόντας συλλαβέστε αυτής, και ήλθον και έπλησαν αμφότερα τα πλοία, ώστε βυθίζεστε αυτά. Ιδών δε Σίμων Πέτρος προσέπεσε της γόναση του Ιησού λέγον, έξελθε απ' εμούν, ότι ανήρα μαρτωλώσιμη Κύριε, θάμβος γάρ περιέσχεν αυτόν και πάντα του συναυτό επί τη άγρα των ηχθείων εις συνέλαβον, ομοίως δε και Ιάκωβον και Ιωάννη, Ιού Ζεβεδαίου, ή ήσαν κοινωνεί το Σίμωνη. Και είπε προς τον Σίμωνα ο Ιησούς, μη φοβού, αποτελεί ανθρώπους έσυ ζωγρών. Και καταγαγόντες τα πλοία επί την γη, αφέντες άπαντα, οικολούθησαν αυτό. Δόξα σοι, Κύριε, δόξα σοι. Εν ειρήνη του Κυρίου δεηθώμε. Κύριε λαίσον. Υπέρ της άνωθεν ειρήνης και της σωτηρίας των ψυχών ημών του Κυρίου δεηθώμε. Κύριε λαίσον. Υπέρ της ειρήνης του σύμπαντος κόσμου, ευσταθίας των Αγίων του Θεού Εκκλησιών και της των πάντων ενώσεως του Κυρίου δεηθώμε. Κύριε λαίσον. Υπέρ του Αρχιεπισκόπου ημών Αλεξίου του Τιμίου Πρεσβυτερίου της εν Χριστώ Διακονίας παντός του κλήρου και του λαού του Κυρίου δεηθώμε. Κύριε λαίσον. Υπέρ του
αγιαστήνε το είδωρ τούτο, τη δυνάμει και ενεργεία και επιφυτίση του Αγίου Πνεύματος του Κυρίου δεηθώμε. Υπέρ του καταπεμφθήνε ημίν πλουσίαν την Θείαν χάριν εν της έργης ημών του Κυρίου δεηθώμε. Υπέρ του γενέστη των Θεών ημών συνεργών και αντιλήπτορα ενείς, κατ' των θείων αυτού φωτισμών πράττωμεν αγαθής του Κυρίου δεηθώμε. Υπέρ του ριστήνε ημάς από πάσης θλίψεως, οργής, κινδύνου και ανάγκης του Κυρίου δεηθώμε. Αντιλαβούς όσων ελέησον και διαφύλαξον ημάς ο Θεός της η χάρητη. Της Παναγίας αχράντου υπερευλογημένης εν δόξου δεσποίνης ημών Θεοτόκου και αϊπαρθένου Μαρίας, με τα πάντων των Αγίων μνημονεύσαντες σε αυτούς και αλλήλους, και πάσαν την ζωήν ημών Χριστό το Θεό παραθόμεθα. Κύριε Δημάρχο, ξέρουμε ότι θα κουραστείτε πολλοί από εσάς, αλλά είναι απαραίτητο, δεν γίνεται χωρίς κόπο να έχουμε και τις απολαύες. Καλή επιτυχία. Χριστίνο και τον πατέρα Ιωάννη, που ευλόγησαν ουσιαστικά τα γραφεία μας και την έναρξη της προσπάθειάς μας, της εκλογικής μας προσπάθειας, η οποία ουσιαστικά έχει ξεκινήσει όχι τώρα, όχι σήμερα, αλλά από τότε που αναλάβαμε, μας έκανε την τιμή ο λαός Κερασλίπη της Τραπεζώνας και αναλάβαμε τη διοίκηση του Δήμου 1η Πρώτου του 2011. Είχαμε υποσχεθεί ότι θα είμαστε διαφορετικοί, όπως έλεγα στους συνεργάτες, αναφέρομαι και σε κάποιους καινούριους φίλους και συναγωνιστές οι οποίοι πλαισιώνουν την προσπάθειά μας, ότι το σύνθημά μας είναι ότι δεν θα είμαστε, και μάλιστα ομολογώ για τους καινούριους φίλους ότι το ψηφοδέλτιο ανανεώνεται περίπου στο 80%, όπως είχαμε υποσχεθεί άλλωστε, γιατί δυστυχώς, και καλό είναι τα λάθη μας να τα αναγνωρίζουμε και πρώτος εγώ, στην πορεία προς τις εκλογές το 2010 παρέσφεραν άνθρωποι οι οποίοι δεν είχαν στο νου τους πώς θα προσφέρουν στην πόλη, κατά κανόνα, έτσι, όχι ο κανόνας, κατά κανόνα αυτούς που έχουν απομακρυνθεί. Με δική τους ευθύνη ή αν θέλετε με δική τους επιλογή, με δική μας επιλογή. Πάντως υπήρξαν κατά κανόνα, λέω όχι όλοι, άνθρωποι οι οποίοι ουσιαστικά δεν αισθάνθηκαν διαφορετικοί. Για μας η πολιτική είναι διακονία, είναι κοινωνική προσφορά. Επάγγελμα πιστεύω ότι, και σας βλέπω κατάματα έχουμε όλοι, κουτσά στραβά πλέον και στις δύσκολες αυτές εποχές επιβιώνουμε. Είμαστε άνθρωποι λυτοί, με ταπεινοί μάλλον, έτσι, λυτοί, και με ανάγκες οι οποίες πιστεύω ότι δεν είναι αυτές κάποιων άλλων, οι οποίοι ουσιαστικά ασχολούνται με τα κοινά για να αποκτήσουν ίσως πλούτη, ίσως να κάνουν μια ζωή πιο άνετη ή δεν ξέρω και εγώ τι μπορεί να έχουν στο μυαλό τους. Επειδή λοιπόν η λέξη διακονία είναι όχι μόνο σημειολογική, είναι μια λέξη βαριά, είναι μια λέξη που στιγματίζει, να ξέρετε λοιπόν ότι και αυτή η σεμνή τελετή σήμερα αυτό το νόημα έχει. Ότι εμείς δεν θα ξοδέψουμε, όχι γιατί μόνο δεν έχουμε, αλλά και γιατί δεν το πιστεύουμε. Γιατί δεν ξέρω, για να έχει κάποιος να ξοδέψει πολλά χρήματα που τα βρίσκει και τι προσδοκά, αλλά δεν θα ξοδέψουμε χρήματα, θα ξοδέψουμε υδρότα και το πλούτο της ψυχής μας. Έλεγα λοιπόν ότι πραγματικά να κάνουμε ένα ερώτημα με όλα μας τα λάθη. Και είναι γεγονός ότι έχουμε κάνει πολλά λάθη. Και εγώ ίδιος, σαν πρωτόπυρος δήμαρχος και σε αυτές τις πρωτόγνωρες συνθήκες οι οποίες, μια παρένθεση να ξέρετε, έχουν οδηγήσει το 1 τρίτο περίπου των δημάρχων της επικράτειας να μην ξαναβάζει υποψηφιότητα, γιατί και κουράστηκαν και δεν κατάφεραν να αντιμετωπίσουν τις δυσκολίες και βλέπουν τα πράγματα ότι θα είναι ακόμα δύσκολα στην πενταετία 15-14 ουσιαστικά, γιατί το Σεπτέμβριο ξεκινάει η Δημοτική Αρχή που θα προκύψει από τις εκλογές, 14-19. Αυτό για να έχουμε στο μυαλό μας πού βρισκόμαστε. Να πω λοιπόν κάτι και να
κλείσω αυτή την παρένθεση, ότι προχθές ήμασταν μαζί με την Αντιδήμαρχο, ήμασταν στο ΕΠΑΛ Δραβετσόνας. Εκεί λοιπόν συνδικαλιστής ο Λυκειάρχης, λέω το τελευταίο, ευχαρίστησε, ενώ οι γονείς είχαν έρθει να μας πούνε κάποια παραπονάκια, ευχαρίστησε τη Δημοτική Αρχή. Και εντάξει, δεν μπορώ να πω ότι διάκειται απέναντί μας. Δεν είναι ταγμένος, δεν είναι φίλος μας. Έτσι. Είναι ένας συνδικαλιστής, ονομαστός, εκλεγμένος στην ΟΛΜΕ και ξέρετε, καλό είναι να κρατάνε ισορροπίες. Και προσέχουν πάρα πολύ οι μεγάλοι συνδικαλιστές τι λένε. Ευχαρίστησε λοιπόν τη Δημοτική Αρχή, γιατί είμαστε ο μόνος Δήμος στο Λεκανοπέδιο που όταν παίρνουμε τα χρήματα των σχολείων τα δίνουμε κατευθείαν στα σχολεία. Έχει πληρωθεί αυτή τη στιγμή, έχουν πληρωθεί τα σχολεία για την πρώτη δόση που πήραμε το 2014, ενώ υπάρχουν δήμοι που χρωστάνε την πρώτη δόση του 2013. Και εδώ ιδιαίτερα στη Β' Πειραιά. Θέλω να πω λοιπόν, όταν είναι να κάνουμε κριτική στην καθαριότητα, στο πράσινο, στα σχολιά, στην παιδεία, γενικότερα, να ξέρετε ότι δεν είναι μια κατάσταση αυτή που ζούμε όλοι σήμερα και άρα και οι Δήμοι με την κατάσταση που ζούσαμε πριν 4 χρόνια. Όταν λοιπόν ξεκινήσαμε το ταξίδι αυτό της διαφορετικότητας, πριν από 4 χρόνια πραγματικά, είχαμε ένα σκαρί, στο οποίο όπως σας είπα είχαν ανεβεί και άλλοι άνθρωποι επάνω, που τουλάχιστον ο καπετάνιος αυτή τη φορά, μαζί με όλους εσάς τους καλούς συνεργάτες, προσέχουμε πάρα πολύ ποιους θα ανεβάσουμε στη γέφυρα και ποιοι θα είναι συνεπιβάτες μας, σε αυτό το ωραίο ταξίδι της υπηρεσίας του κοινωνικού συνόλου. Ξεκινήσαμε λοιπόν, αλλά το ταξίδι μας αυτό, αλλά το ταξίδι, μάλιστα το είχα πει και στην κοπή της Πίτας το 2007, μιλούσα για το ταξίδι της παράταξης του Καλημέρα. Και ότι έβαζα ορόσημο το 2010 θα είμαστε Δημοτική Αρχή. Αλλά είχα βάλει μία προϋπόθεση, ότι θα δουλέψουμε σκληρά. Θα σκύψουμε το κεφάλι, θα αγγίξουμε τον κόσμο, να πείσουμε και να δείξουμε ότι δεν είμαστε πολιτικοί του κατεστημένου, είμαστε ζωντανά κύτταρα αυτής της κοινωνίας. Και ό,τι περνάει ο συνδημότης μας αυτή τη στιγμή, το ίδιο περνάμε και εμείς και στην προσωπική μας ζωή. Τα ίδια άγχη, τους ίδιους αγώνες. Ζούμε εδώ, δουλεύουμε εδώ, αγωνιζόμαστε για την κοινωνία του Κερασινίου και της Δραβετσόνας. Και έλεγα λοιπόν ότι αν μπουν αυτές οι προϋποθέσεις, το 2010 είχα πει θα είμαστε διοίκηση. Και είμαστε διοίκηση, πανηγυρικά εξελέγημε το 2010. Βέβαια, μια διοίκηση με οράματα να αλλάξει την πόλη, μια διοίκηση που έλεγε θα κάνω χρηστή διοίκηση, δεν θα κάνω καρναβάλια, δεν θα κάνω φιέστες, δεν θα ξοδέψω χρήματα του λαού, του ιδρώτα, του κερασινιώτικου λαού δεξιά και αριστερά. Θα προσπαθήσω να σεβαστώ απόλυτα τα χρήματα των συνδημοτών. Και από εκεί θα κάνω έργα. Έλα όμως που τα πράγματα ήρθαν ανάποδα, όσον αφορά το καιρό. Έλα που ο καιρός έγινε τσουνάμι, το τσουνάμι των μνημονίων και των εξελίξεων που ζήσαμε. Έλα όμως που έπρεπε να αποδείξεις ότι δεν ήσουν μια βαρκούλα ή ένα καραβάκι που θα ταξίδευε με ούριο άνεμο σε γαλήνιες θάλασσες. Σήμερα λοιπόν αυτό ακριβώς αποδείξαμε. Εξακολουθούμε να είμαστε διαφορετικοί. Η πρόθεσή μας, και αυτή που μείναμε στο σκαρί, και αυτή που χαλιβρώσαμε το σκαρί αυτό, η πρόθεσή μας είναι να υπηρετήσουμε την πόλη. Η πρόθεσή μας, και κοιτάμε κατάματα τους πολίτες, μπορεί να μας καταμαρτυρούν μύρια όσα, έτσι, γιατί μέσα στη δυστυχία του ο κόσμος, μέσα στην γκρίζα ατμόσφαιρα που ζει και μέσα στη μαύρη ψυχή που ζει, έχει ανάγκη να βγάλει την οργή του. Και γενικότερα θα βρούμε και ανθρώπους οι οποίοι είναι αγανακτισμένοι και βρίζουν τους πάντες. Δεν μας βρίζουν όμως για ένα πράγμα. Ότι καταχραστήκαμε το δημόσιο χρήμα. Άλλωστε έχουμε και αριθμούς αμήλικτους που μιλάνε γι' αυτό. Και παρότι, και εδώ είναι το μεγάλο στοίχημα και το λέω και για αυτόν εδώ το χώρο, είναι η επικοινωνιακή μας αιχμή. Τη διαφορετικότητα της πρώτης. Ότι όλες οι διοικήσεις χρεώσαν το Δήμο. Και τον έναν και τον άλλον. Των τελευταίων χρόνων τουλάχιστον. Έφτασε ο Δήμος χρέος ο καλλικρατικός 30 εκατομμύρια ευρώ. Συν και άλλα. Μιλάμε για τα επίσημα. Αυτή τη στιγμή λοιπόν ο Δήμος μέσα στα 3 χρόνια είναι στα 11,5 εκατομμύρια ευρώ χρέος. Αποτινάξαμε από πάνω μας 18,5 εκατομμύρια ευρώ και έχουμε και 5.900.000 ευρώ αποθυματικό. Αυτό δείχνει ότι είσαι διαφορετική διοίκηση. Ότι δεν ήρθες για να κάνεις σπατάλες. Και σπατάλες ξέρετε, δεν είναι μόνο επειδή τις πιστεύουμε, αλλά επειδή ίσως και κάποιοι
το ίσως εκτός εισαγωγικών, προσπορίζουν κάτι ίδιο για την τσέπη τους και για τη ζωή τους. Άρα λοιπόν, αυτό μόνο να πω, δεν θα μιλήσω ούτε, έτσι σας είπα, την περασμένη φορά που συναντηθήκαμε, κάποιοι είναι ακόμα, όλο έρχονται και καινούργια πρόσωπα και είναι χαρά μας, ότι δεν θα μιλήσουμε λοιπόν για την παραλία που την ανοίξαμε, γιατί ο Δήμαρχος πρέπει να αναγωνιστεί σε μια πόλη αγωνιστών. Γιατί έχουμε κάνει κι άλλα. Που ανοίξαμε με την Πουλντόζα την άνοιξη του 2012. Να μην πούμε στο Συνδημότη για το μετρό που έρχεται το 2017 με τη δέσμευση δήλωση του κ. Τσίτουρα, του Πρόεδρου Στατικό Μετρό. Να μην πούμε στο Δημότη ότι έρχεται το Κέντρο Υγείας, ήδη συνεδρίασε η πρώτη επιτροπή, θεσμοθετημένη επιτροπή για το Κέντρο Υγείας Αστικού Τύπου, δηλαδή την ώρα που διαλύεται η υγεία, φέρνουμε ένα Κέντρο Υγείας Αστικού Τύπου, ένα νοσοκομείο δηλαδή στο Κερατσίνι. Και να μην μιλήσουμε για το πρόσωπο της πρόνοιας, που είναι πρότυπο για όλη την Ελλάδα και δυστυχώς έχουμε φτάσει σε σημείο, είμαστε υποχρεωμένοι μαζί με τις ενορίες να ζητήσουμε 1.000 άτομα καθημερινά. Καθημερινά 1.000 άτομα και 2.000 τσάντες με φαγητό το μήνα σε οικογένειες άπορες. Δεν θα μιλήσουμε για αυτό, δεν θα τα αναπτύξουμε σήμερα. Θα πω όμως κάτι. Ότι πραγματικά μπορούμε να κοιτάξουμε τον άλλον, τον συμπολίτη μας στα μάτια και να πούμε ναι, δεν σας καλύψαμε τη λακκούβα. Είχαμε λήψεις. Και σε προσωπικό και σε χρήματα. Δεν σας κλαδέψαμε τα δέντρα. Ναι, είχαμε λήψεις και σε προσωπικό και σε χρήματα. Όμως, εμείς δεν σπαταλήσαμε τα χρήματα του Δήμου. Ξεχρεώσαμε το Δήμο. Κάναμε οικονομία. Και προσέξτε, και αυτό είναι και το σύνθημά μας. Ότι αφού έγινε το νοικοκύρεμα, κρατήσαμε το Δήμο ζωντανό. Δεν κλείσαμε παιδικούς σταθμούς. Πήραμε όλα τα παιδιά στους παιδικούς σταθμούς. Δεν κλείσαμε καπί. Και όχι μόνο δεν κλείσαμε, μπαίνει και γιατρός στα καπί αυτή τη στιγμή. Αυτή τη βδομάδα που μας έρχεται. Έτσι. Στην παιδεία, όπως σας είπα, τα χρήματα παρότι τα είχαμε ανάγκη των σχολείων δεν τα χρησιμοποιήσαμε. Με σεβασμό στην παιδεία δώσαμε τα χρήματα και δίνουμε με τον Αντιδήμαρχο τα χρήματα κατευθείαν στα σχολιά. Ήμασταν όμως πάνω από τα προβλήματα. Γνωρίζω πολύ καλά ότι δεν κοφεύσαμε και για τις λακκούβες και για τα κλαδέματα και για ό,τι γενικότερα υπήρχε πρόβλημα το οποίο με το 1567 που το βάλαμε από τις 8 το πρωί μέχρι τις 11 το βράδυ και Σαββατοκύριακο, γιατί θέλουμε ο Δήμος να είναι ανοιχτός, να μην κλείνει ο Δήμος, να είναι ανοιχτός όλες τις ώρες στους δημότες και Σαββατοκύριακο. Άρα όλα αυτά τα αιτήματα που μας μεταφέρουν, ναι, τα είδαμε. Ναι, κάποια δεν μπορέσαμε. Ναι, σε κάποια καθυστερήσαμε. Δεν το κρύβουμε. Ας κάνουμε μια σύγκριση όμως με τι γίνεται με άλλους δήμους και ας κάνουμε μια σύγκριση με την πραγματικότητα. Ξεχρεώσαμε το Δήμο και έρχεται η πενταετία της ανάπτυξης. Χιλιάδες θέσεις εργασίας. Με όλα αυτά τα έργα που έρχονται, τα έργα υποδομής, μετρό, κέντρο υγείας κτλ. Δίπλα μας έχουμε το εργοστάσιο Καχλαμάνογλου, που επίσης δρομολογούμε να γίνει ένας χώρος αναψυχής. Προχωράει η διαδικασία. Έτσι, έχει πει ο αρμόδιος, τέλος πάντων, ο επενδυτικός σύμβουλος, και βρισκόμαστε αυτή τη στιγμή στον Γενικό Γραμματέα ΣΔΙΤ, το εργοστάσιο Καχλαμάνογλου εδώ, για να δώσουμε θέσεις εργασίας στον κόσμο και να κάνουμε ένα χώρο ανάπλασης και αναψυχής. Όπως ακριβώς το είχαμε καταθέσει στη μακέτα το 2010 στους δημότες. Μπορούμε και φτιάχνουμε τη μακέτα αυτή του 2010, τη φτιάχνουμε το 2014. Και αυτό είναι σημαντικό, ότι δεν κάνουμε πίσω και από τα οράματά μας. Σημαντικό επίσης ότι έρχονται έσοδα στο Δήμο πολλά. Ήδη το Σεπτέμβριο περιμένουμε 2,5 εκατομμύρια ευρώ από τον Όλπ. Περιμένουμε, προσφεύγουμε στο Ευρωπαϊκό Δικαστήριο για 14 εκατομμύρια ευρώ το χρόνο από την ΕΙΔΑΠ. Όλα αυτά τα χρήματα λοιπόν, κάνουμε αγωγή στη ΔΕΗ για να φύγει και να παραδώσει το χώρο, να κάνουμε μουσείο βιομηχανικό και τα 40 στρέμματα ένα χώρο αναψυχής και πρασίνου. Τώρα που νοικοκυρεύσαμε λοιπόν την κατάσταση και αφού δημιουργείς μια οικονομική κατάσταση ενός εύρωστου, ενός ισχυρού οικονομικά Δήμου, αρχίζεις εκεί πάνω και χτίζεις έργο Δήμου προνοιακό, πολιτιστικό, αθλητικό, έργο υποδομών. Δεν θα έχει ανάγκη ο Δήμος, ξέρετε, όταν ασχολήθηκα το 2002, πρώτη φορά με την αυτοδιοίκηση, μου είπαν ότι η Βαρκελόνη και το Παρίσι είναι δήμοι ανώνυμες εταιρείες.
Μένα κάτι πετάρισε μέσα μου, δεν είμαι υπέρ της ιδιωτικοποίησης. Αλλά λέω πραγματικά μπορούμε να κάνουμε το Δήμο οικονομικά αυτοτελή. Μπορεί ο Δήμος να μην έχει ανάγκη τα 7 εκατομμύρια ευρώ που του δίνει το κράτος κάθε χρόνο. Ήταν 14 εκατομμύρια όταν αναλάβαμε, σήμερα είναι 7,5. Μπορεί να μην τα χρειάζεται. Ναι, μπορεί. Γιατί είμαστε μια αδικημένη περιοχή. Είμαστε μια περιοχή που πραγματικά εδώ τραγουδούνται τα παραπονεμένα λόγια. Δείτε το τραγούδι για την Τραπεζόνα. Αλλά αυτό το παράπονο και αυτή την οργή την κάνουμε αγώνα. Αγώνα επικοδομητική. Αγώνα επικοδομητικό. Αγώνα επικοδομητικής ανάπτυξης. Άρα λοιπόν, ο στόχος μας, και έχουμε όραμα και στόχο και πρόγραμμα από την αρχή, ότι το περιβαλλοντικό μειονέκτημα, ότι έχουμε 11,5 χιλιόμετρα ακτές και βλέπουμε τη θάλασσα πίσω από τα κάγκελα, το κάνουμε περιβαλλοντικό και οικονομικό πλεονέκτημα. Δημιουργούμε την πόλη μουσείων. 12 εκατομμύρια κρουαζιέρα απέναντι στον Πειραιά. 12 εκατομμύρια τουρίστες κάθε χρόνο. Ο στόχος λοιπόν είναι να έρθουν από εδώ. Να έρθουν και από εδώ αν προτιμάτε. Ένα μεγάλο μέρος. Αλλά για να τους φέρεις από εδώ πρέπει να δημιουργήσεις χώρους πολιτιστικούς, αναψυχής, για να μπορέσουν να υποδεχτούν όχι μόνο τον εξωτερικό τουρισμό, αλλά και τον εσωτερικό. Αυτά είναι οράματα τα οποία μπορούμε να τα συζητήσουμε, αλλά δεν είναι όραμα που δεν είναι απτό, γιατί και αυτό το όραμα δεν έχει κόστος. Δεν θέλει χρήματα. Άλλα είναι με σύμπραξη δημόσιου και ιδιωτικού τομέα, άλλα πάλι είναι μέσα από ευρωπαϊκά προγράμματα. Έχουμε όμως στόχο. Πώς θα δώσουμε χιλιάδες θέσεις εργασίας στον κόσμο. Και όπως σας είπα, τα 14 εκατομμύρια ευρώ ας πούμε από την ΕΙΔΑ, τι θα τα κάνουμε. Θα τα δώσουμε σε δουλειές. Καθαριότητα, πράσινο, πρόνοια, συγκοινωνία δημοτική. Που μέσα στην κρίση τη βελτιώσαμε λίγο. Βάλαμε και απογευματινό δρομολόγιο. Που πηγαίνει στο νεκροταφείο και ξεκινάει από την Τραπεζόνα. Την ώρα που άλλοι δήμοι έχουν καταργήσει. Το κολυμβητήριο που ανοίξαμε. Την ώρα που άλλοι δήμοι εξακολουθούν 9 στα 10 κολυμβητήρια στην Αττική να είναι κλειστά. Είναι πολλά. Δεν θέλω να σας κουράσω. Όμως δείχνει ότι ο Δήμος μέσα στην κρίση ούτε στο παρατηρητήριο μπήκε, ούτε δάνεια πήρε, που σημαίνει ότι ο Δήμος όχι μόνο δεν χρεοκόπησε, ξεχρέωσε. Και αυτό δείχνει ότι το καλημέρα που αισιοδοξούσαμε να έχουμε μία καλή μέρα, δυστυχώς όμως μας θυμαυρίσανε μέσα στο γενικό πλαίσιο της παγκόσμιας οικονομικής κρίσης, των μνημονίων, πείτε ό,τι θέλετε. Πάντως είναι μια μαύρη μέρα έξω. Εμείς λοιπόν απέναντι στο τσουνάμι, σε αυτή τη μαύρη μέρα, και όσο κρατάει αυτή η μαύρη μέρα, δεν θα κοροϊδέψουμε τον κόσμο να πάμε να του πούμε ευαγγελιζόμαστε την καλή μέρα, αλλά του λέμε είμαστε πλέον ένας ισχυρός Δήμος. Ο ισχυρότερος στην περιφέρεια του Πειραιά. Ο ισχυρότερος πιθανώς στην Αττική. Πατήσαμε σε σταθερές βάσεις και πατάμε σε σταθερές βάσεις για την πενταετία της ανάπτυξης που έρχεται. Και αυτό πρέπει να το περάσουμε όλοι σε όλους. Ένα λάθος μεγάλο που έχω κάνει. Η επικοινωνία. Δεν ξέρει ο κόσμος το τι έχουμε κάνει. Και όσο πηγαίνετε, μέσα και ο Χριστός μας έδειξε τον δρόμο, μαθητεύσατε πάντα, πορευτέντες μαθητεύσατε πάντα τα έθνη. Όσο πηγαίνετε, έχοντας υπόψη το πρόγραμμά μας, τον απολογισμό μας, τον έτοιμο απολογισμό μας, και ότι το τι ακριβώς ευαγγελιζόμαστε, αλλά με πρόγραμμα και σταθερές θέσεις, έχοντας λοιπόν απέναντί τους ανθρώπους οι οποίοι συμμετέχουν σε μια ομάδα που πραγματικά είναι αξιόπιστη, συνετή, σίγουρη και στιβαρή, με αυτή λοιπόν, με αυτό το μήνυμα πλησιάζουμε τους συμπολίτες και τους ενημερώνουμε για το τι έχουμε κάνει και για το τι θέλουμε να κάνουμε. Ούτε γιατί είμαστε ωραίοι, ούτε γιατί φοράμε ακριβά ρούχα, ούτε γιατί έχουμε ωραία αρώματα. Σηκώσαμε τα μανίκια. Δουλέψαμε σκληρά και θα εξακολουθούμε να δουλεύουμε σκληρά. Αυτό είναι το συμβόλαιο τιμής που υπογράφουμε με τον κερατσινιώτικο λαό. Το υπογράψαμε το 10, το τηρήσαμε, δεν έχει κανείς να μας καταμαρτυρήσει ότι δεν δουλέψαμε για το Δήμο σκληρά, ιδιαίτερα οι συνεργάτες που τράβηξαν όλη αυτή τον κόπο και τον τραβάνε ακόμα, και συνεχίζουμε λοιπόν σαν μια ομάδα αγώνα, έντιμα, με τη σιγουριά μιας ισχυρής διοίκησης σε ένα ισχυρό Δήμο, να προχωρήσουμε στην πενταετία της ανάπτυξης. Το τι θα κάνουμε στις δημοτικές εκλογές
εξαρτάται και από μένα, αλλά κυρίως εξαρτάται από εσάς. Ένα νούμερο για να κλείσω. 78.000 δημότες εγγεγραμμένοι ψηφοφόροι, όχι δημότες, ψηφοφόροι στους εκλογικούς καταλόγους το 2010, που τα πράγματα ήταν καλύτερα. Ψήφισαν 38.000 στο πρώτο γύρο και 28.000 στο δεύτερο γύρο. Εγώ απορώ λοιπόν, η μισή πόλη και παραπάνω δεν ήρθε να ψηφίσει. Ετεροδημότες και δημότες. Δεν ήρθε να ψηφίσει. Μην ακούτε τις φωνές, ο κόσμος είναι αγανακτισμένος. Ο 1 στους 100 θα φωνάξει κιόλας. Οι 2, οι 3 έχουν βγει στις λαϊκές όλο αυτό το διάστημα. Πού ήμασταν, έχω βγει κάρτες, δεν έχω λείψει Χριστούγεννα, Πάσχα, ήμουνα εκεί. Έτσι, βγαίνω και σπράττω και πέρα από ότι η πόρτα μου είναι πάντα ανοιχτή και σπράττω τον κόσμο, ή κυκλοφορώ μες στην πόλη. Ακόμα και σε ταβέρνες που πάω είναι εδώ το κερασίνι και τραπεζόνες, οι καφετέριες. Λοιπόν, εισπράττω πολλά πράγματα. Ο κόσμος είναι δυστυχισμένος. Δεν θα του πουλήσουμε ψέματα να το κάνουμε ευτυχισμένο. Θα του δώσουμε όμως τι? Τον αγώνα μας, τον νόμο μας να ακουμπήσει επάνω μας. Αυτό σημαίνει ισχυρός Δήμος. Θα κρατήσαμε και θα κρατήσουμε τον Δήμο ζωντανό. Και αν όπως λένε οι κυβερνώντες έρχονται άλλες εποχές, μακάρι ακόμα καλύτερα να επιταχύνουμε τους ρυθμούς ανάπτυξης. Μακάρι. Δυστυχώς το γενικότερο πλαίσιο δεν εξαρτάται από εμάς. Κάναμε λοιπόν ένα γερό σκαρί. Ένα γερό σκαρί που άντεξε στο τσουνάμι και αντέχει στο τσουνάμι. Σας θέλω λοιπόν όλους συγκυβερνήτες στην γέφυρα, αξιωματικούς, πλήρωμα, όλοι μαζί και εγώ μπροστά θα τραβήξω πρώτος εγώ το κουπί όπως το έχω τραβήξει όλο αυτό τον καιρό για να μπορέσουμε να έχουμε τη νίκη στις δημοτικές εκλογές του 2014 και να έχουμε έναν καλύτερο αναπτυξιακό απολογισμό, τον καλύτερο στην Ελλάδα το 2019. Σας ευχαριστώ όλους πολύ και να έχετε όλοι καλή χρονιά. Στο Κερατσίνι έχουμε δήμαρχο.